Καλησπέρα και από εμάς. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Και φέτος το θέμα που επιλέξαμε για το τραπέζι οργανοποιίας είναι οι μύθοι και οι αλήθειες στην οργανωπία, στην παραδοσιακή οργανωπία. Ο λόγος που επιλέξαμε αυτό το θέμα είναι γιατί στην πορεία μας ως οργανωποί υπάρχουν πάρα πολλές ερωτήσεις, απορίες, ερωτήματα και πολλοί μύθοι που μας έρχονται και από πολύ παλιά, τα οποία τα συναντάμε μπροστά μας και με αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε να τα λύσουμε, να τα συζητήσουμε και ίσως και να καταρρύψουμε και κάποιους μύθους παλιούς. Ονομάζομαι Δημήτρης Φωτόπουλος, είμαι οργανοποιός στη Θεσσαλονίκη τα τελευταία 22 χρόνια. Μαζί μας είναι ο Ζήσης Γεωργούλας από το οργανοποιείο EcoWood, ανατολικά της Θεσσαλονίκης, και ο Γιάννης Καδόγλου από την Αλεξανδρούπολη, ο οποίος φτιάχνει λαϊκά έποντα όργανα. Λοιπόν, υπάρχουν μυστικά στην οργανωπία. Αυτό θα είναι και το πρώτο θέμα που θα συζητήσω εγώ. Και αν έχουν κάτι να συμπληρώσουν οι συνάδελφοι μετά, μπορούν να το κάνουν. Τέλος πάντων, ο σκοπός μας είναι να γίνουν και ερωτήσεις από το κοινό, αν υπάρχουν, ενδεχομένως και να τις απαντήσουμε. Αλλά πρώτα θα κάνουμε από μια μικρή εισήγηση ο καθένας και θα δοθεί και χρόνος και για εσάς. Λοιπόν, η οργανωπία είναι μια τέχνη η οποία γενικά ασκεί μια γοητεία, όπως ακούσατε και από τον κύριο Καϊάφα προηγουμένως, σε αυτόν που την γνωρίζει και σε αυτούς που την ακούνε. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν συναντάμε κάποιον άνθρωπο και τους λέμε τι δουλειά κάνουμε, αυτομάτως τους κινεί την περιέργεια να μάθουμε περισσότερα πράγματα. Και αυτό γιατί πέρα από μια τέχνη η οποία περιλαμβάνει πάρα πολλές δεξιότητες και γνώσεις, όπως η ξυλουργική, η καλλιτεχνική επεξεργασία του ξύλου μέχρι και η γλυπτική, χρειάζεται και αντίληψη, γνώση κάποιων άλλων πραγμάτων, όπως η φυσική, τα μαθηματικά και η μηχανική σε πολλές περιπτώσεις. Με λίγα λόγια, όμως, ο οργανοποιός για τον πολύ κόσμο είναι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος θα πάρει το ξύλο, θα το δουλέψει, θα το διαμορφώσει και θα του δώσει ζωή, θα το ζωντανέψει, θα το κάνει να μιλήσει, να βγάλει ήχο. Και αυτό το όργανο μετά θα το πάρει ο μουσικός και θα παίξει και μέσα από αυτό θα εκφράσει τη χαρά, τη λύπη, το πάθος και στη διάρκεια της ζωής του και του μουσικού και του οργάνου θα συγκινήσει ενδεχομένως πάρα πολύ κόσμο αμέτρητο. Οπότε, αν σκεφτεί κάποιος αυτό, δεν είναι δύσκολο να καταλάβει πως είναι σχετικά εύκολο να δημιουργηθεί και ένας μύθος γύρω από αυτή την τέχνη. Τα παλιά τα χρόνια η τέχνη αυτή μεταδιδόταν αποκλειστικά από τον μάστορα στο γιο ή και στον παραγιό και δεν υπήρχε άλλος τρόπος να τη μάθεις, οπότε η πληροφόρηση ήταν πολύ περιορισμένη. Γι' αυτό και υπήρχε και ένα καθεστώς μυστικοπάθειας. Οι τεχνίτες τότε δεν αποκαλύπταν τα μυστικά τους ή τα κόλπα που χρησιμοποιούσαν. Οπότε, γι' αυτό το λόγο υπήρχε, λόγω ανταγωνισμού, εν πάση περιπτώσει, υπήρχε αυτή η μυστικοπάθεια. Δεν είναι τυχαίο ότι στα χρόνια που έχουν περάσει ότι πάρα πολλοί οργανοποιοί έχουν αφήσει το αποτύπωμά τους και έχουμε ακούσει όλοι, ας πούμε, για κάποιους κατασκευαστές οι οποίοι έχουν γίνει γνωστοί είτε για τη δουλειά τους είτε για το μύθο που έχει υπάρξει γύρω από το όνομά τους. Ποιος δεν ξέρει το Στρατιβάριους, ας πούμε, και τα βιολιά του, που ακόμα και σήμερα είναι αντικείμενο έρευνας και μελέτης από κατασκευαστές και προσπαθούν να τα αντιγράψουν, ας πούμε, και να αναπαράγουν τον ήχο τους. Ποιος δεν έχει ακούσει για τα περίφημα μπουζούκια του Ζωζέφ, με τα οποία παίξανε οι κορυφαίοι μουσικοί τις περασμένες δεκαετίες, αλλά ακόμα και σήμερα. Πολλοί από εμάς επίσης έχουμε ακούσει διάφορες ιστορίες του τύπου ότι π.χ. όταν ο Ζωζέφ κολλούσε καπάκι, έδειχνε τους πάντες από το εργαστήριο για να μην μάθουν το μυστικό του. Ή ότι ο τάδε οργανοποιός διατηνόταν ότι είχε ανακαλύψει τη μυστική συνταγή για να κάνει τα τέλεια όργανα. Οπότε, με αυτόν τον τρόπο κάπως δημιουργούνταν και κάποιοι μύθοι. Με λίγο μυστικοπάθεια, λίγο μυστήριο μάλλον και ίσως και με λίγη υπερβολή. Τώρα βέβαια στις μέρες μας τα πράγματα έχουν αλλάξει. Υπάρχει πληροφόρηση, υπάρχει πλούσια βιβλιογραφία, υπάρχουν άπειρα βίντεο στο διαδίκτυο, υπάρχει πρόσβαση σε σεμινάρια, σε φόρουμ, σε κοινότητες και όποιος θέλει να συλλέξει την πληροφορία μπορεί να την βρει πολύ εύκολα. Όμως και σήμερα
υπάρχουν κάποιοι μάστορες οι οποίοι ξεχωρίζουν από τη δουλειά τους. Η δουλειά τους είναι πιο περιζήτητη και γενικότερα θεωρούνται, ας πούμε, καλύτεροι σε σχέση με αυτό που κάνουν. Τι είναι αυτό που κάνει κάποιους μάστορες, κάποιους οργανοποιούς να ξεχωρίζουν ή που έκανε τα παλιότερα χρόνια? Κατά τη γνώμη μου, η διαφορά βρίσκεται στην εμπειρία και στην αντίληψη του κατασκευαστή. Εμπειρία σημαίνει επανάληψη και διορθώσεις. Κάνεις λάθη, μαθαίνεις, βελτιώνεσαι. Και αντίληψη φυσικά που είναι η ικανότητα να αναγνωρίζεις τα λάθη, να μπορείς να επιλέξεις τα κατάλληλα υλικά και να ξέρεις πώς να προχωρήσεις με αυτά. Ο καλός και ο έμπειρος μάστορας αναγνωρίζει το ξύλο από την πρώτη στιγμή που θα το πιάσει στα χέρια του. Θα το λυγίσει, θα το ακούσει, θα το μυρίσει ακόμα. Και μέσα από αυτό θα καταλάβει πώς θα πρέπει να συνεχίσει να προχωρήσει και πώς θα πρέπει να το δουλέψει. Η επιλογή του ξύλου, η ποιότητά του, η ηλικία του, το πώς έχει αποθηκευτεί, είναι από αυτά που παίζουν καταλυτικό ρόλο στον ήχο. Επίσης, ο κάθε μάστορας έχει τις δικές του λεπτομέρειες όσο αφορά στα μετρήματά του. Το πάχος του καπακιού, το σχήμα του σκάφους, που θα μπει η τρύπα, τα καμάρια. Αυτά μπορούν να αλλάξουν πάρα πολύ τον χαρακτήρα του οργάνου. Και είναι προσωπικές συνταγές. Ένα από τις τεχνικές που χρησιμοποιούν οι μάστορες, που είναι προσωπικές, σε πάση περιπτώσει, είναι το κούρθισμα του καπακιού. Η διαδικασία δηλαδή που κάνουν το όργανο να πάλεται σε συγκεκριμένες συχνότητες. Αυτό πολλές φορές δεν είναι μετρήσιμο και είναι μια διαδικασία που βασίζεται περισσότερο στην αντίληψη και στην εμπειρία του μάστορα. Λοιπόν, η οργανωπία δεν βασίζεται σε κάποια μυστική συνταγή και αυτό παρέλειψα να πω ότι η δική μου απάντηση στο αν υπάρχουν μυστικά στην οργανωπία είναι ότι δεν υπάρχουν. Βέβαια, μπορούμε να διαφωνήσουμε με τους συναδέλφους και γι' αυτό που κάνουμε και αυτή την κουβέντα τώρα. Η οργανωπία δεν βασίζεται μάλλον σε μια μυστική συνταγή, σε ένα απλό μυστικό. Είναι συνδυασμός γνώσης, τεχνικής εμπειρίας και αντίληψης. Και αυτό δεν είναι κάτι που μεταφέρεται απλά σαν πληροφορία. Δεν είναι κάτι που μπορεί κάποιος να σου το πει και αυτομάτως να γίνεις καλύτερος. Είναι μια διαδρομή. Και ίσως εμείς που ζούμε αυτή τη διαδρομή τη θεωρούμε και λίγο παραπάνω από τέχνη, κάπως σαν τρόπο ζωής. Θα δώσω το λόγο τώρα στους συναδέλφους, άμα θέλουν να προσθέσουν κάτι πάνω σε αυτό. Έχουν από ένα θέμα που θα εισηγηθούν και εκείνοι. Αν θέλετε μπορούμε να προχωρήσουμε και να το κάνουμε λίγο σύντομα, ώστε να δοθεί και χρόνος για να μπορέσουμε να απαντήσουμε και ενδεχομένως σε κάποια ερωτήματα. Επίσης παρέλειψα να πω ότι πίσω υπάρχει μια λίστα που έχουμε φτιάξει με κάποια πιθανά ερωτήματα που θα συζητούμε. Αν κάποια από αυτά θέλετε ή αν υπάρχει κάτι που έχουμε παραλείψει, πολύ ευχαρίστως να τα απαντήσουμε. Θέλει κάποιος να συμπληρώσει κάτι? Νομίζω, καλησπέρα και από μένα βασικά, νομίζω ότι πλέον δεν υπάρχουν μυστικά στην οργανωπία, αν αυτό είναι το ερώτημα. Ίσως σε εισαγωγικά μυστικό να είναι ο τρόπος που δουλεύει ο κάθε οργανωπιός. Γιατί ο κάθε οργανωπιός έχει φτιάξει τα εργαλεία του, τα εργαλεία του εμπορίου δηλαδή, τα καλούπια του, τους οδηγούς του και κάποιο συγκεκριμένο τρόπο. Σίγουρα παίζει τεράστιο ρόλο η εμπειρία, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο εύκολο μπορεί να το μεταφέρει σε κάποιον αυτό, από το να πούμε μια σειρά πραγμάτων που μπορεί να κάνει. Οπότε νομίζω ότι το μόνο μυστικό ίσως εισαγωγικά να είναι ο τρόπος που δουλεύει το κάθε οργανωπιός. Είναι διαφορετικός τις περισσότερες φορές. Αυτό όσον αφορά. Και εγώ θα ήθελα να προσθέσω σε αυτό ότι ο καθένας μπορεί να λέει ότι έχει κάποια μυστικά στη δουλειά του και μπορεί πράγματι να τα κρατάει μυστικά. Το ερώτημα είναι κατά πόσο αυτά τα μυστικά του καθενός είναι αυτά που κάνουν το όργανο καλύτερο ή δεν το κάνουν ή δίνουν τα ειδικά χαρακτηριστικά του καθενός στο όργανο του. Πάντως είναι τόσοι πολλοί παράγοντες που τελικά κάνουν τον καθέναν οργανοποιό να έχει ένα δικό του ήχο ή ένα δικό του ύφος, τόσα πολλά που δεν μπορεί ένα μυστικό να κάνει αυτή τη διαφορά. Είναι ο συνδυασμός όλων των επιλογών που εν τέλει ο καθένας μας κάνει. Ωραία. Αυτό όσον αφορά αν υπάρχουν μυστικά στην οργανωπία. Θέλετε να προχωρήσετε με τις δικές σας εισηγήσεις? Ένα από τα πολλά θέματα που συζητάμε έτσι μεταξύ μας και
έχει δημιουργήσει και έναν διαδικτυακό εμφύλιο στην οργανωπία, ας πούμε, είναι η χρήση της βέργας, της μεταλλικής βέργας στα μπουζούκια. Το κατά πόσο επηρεάζει τον ήχο. Σίγουρα, από όσο γνωρίζω εγώ, δεν υπάρχουν πολλά όργανα παγκοσμίως με τόσο λεπτό και μακρύ μανίκι και τέτοιες τάσεις σε άλλη χώρα και να μην έχουν βέργα. Αν θα έχουν μακρύ μανίκι και λεπτό, όπως είναι το σάζι, ο ταμπουράς, έχουν πολύ χαμηλές τάσεις. Οπότε, αν το πάμε βάση φυσικής δηλαδή, ίσως η βέργα, όχι, ίσως η βέργα βοηθάει. Επηρεάζει σίγουρα στο βάρος, αν και πλέον με τις βέργες τιτανίου αλλάζουν τα δεδομένα. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω κατά πόσο επηρεάζει τον ήχο. Και εδώ είναι ένας μύθος δηλαδή, τον οποίο προσωπικά δεν μπορώ να τον απαντήσω και ίσως είναι ευκαιρία, επειδή έχουμε και αρκετούς οργανοποιούς εδώ, αν κάποιος έχει κάνει μια μελέτη συγκεκριμένη να μπορεί να απαντήσει. Γιατί δεν ξέρω κατά πόσο είναι μετρήσιμο αυτό σε ένα ακουστικό όργανο. Το να πάρεις δύο όργανα ίδια δηλαδή, το πόσο ίδια μπορεί να είναι όταν ένα κομμάτι ξύλο έχει διαφορετικά νερά από το άλλο, και να μετρήσεις το πόσο μπορεί να αλλάζει αυτό συχνοτικά το όργανο. Αλλά σίγουρα όσον αφορά τις τάσεις, πλέον έχει εξελιχθεί η τεχνολογία με ανθρακονήματα, με βέργες τιτανίου, οπότε σίγουρα το χρησιμοποιούμε όλο και περισσότερο. Και με ένας από αυτούς το χρησιμοποιεί και όλα, γιατί δεν υπάρχει όργανο να μου έρθει που να είναι παλιό για επισκευή και να μην έχει αλλάξει η κλίση του με κάποιο τρόπο. Είτε να έχει φύγει μπροστά, είτε λίγο πίσω. Ή πολλές φορές έχει τύχει να φτιάξω όργανο, να του δίνω μια κλίση πίσω για να έρθει στα ίσα του μετά με τον καιρό, ας πούμε, και να αλλάζει πόλη, να φεύγει στην Αθήνα, ας πούμε, που έχει άλλη υγρασία, και να με παίρνει ο πελάτης και να μου λέει ότι το όργανο έχει φύγει πιο πίσω από ό,τι το θέλουμε. Οπότε, ένας από τους λόγους που χρησιμοποιώ περισσότερο πλέον βέργα είναι για να γλιτώσω αυτές τις διαδικασίες. Του στείλω μου πίσω το όργανο, είτε να αλλάξω κάποιο τάστο, είτε να χρειαστικά μια φορά να ισιώσω και το μανίκι. Και να έχω μια σιγουριά, τέλος πάντων. Αυτά όσον αφορά τη βέργα. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος που έχει κάνει κάποια έρευνα. Εγώ στο ίντερνετ δεν μπόρεσα να βρω κάτι. Ή τη βιβλιογραφία που να λέει ότι με τη βέργα συχνοτικά αλλάζει το όργανο. Μπορεί να επηρεάζει το sustain, τη διάρκεια του ήχου δηλαδή, που και αυτό δεν ξέρω κατά πόσο είναι μετρήσιμο, αλλά δεν έχω εντοπίσει κάποια αλλαγή. Δεν ξέρω αν οι συνάδελφοι έχουν πει κάτι. Εγώ δεν έχει πολύ καιρό που έχω αρχίσει να βάζω βέργες στις κιθάρες μου, και αυτό για να αντιμετωπίσω έτσι παρομοίως προβλήματα σε όργανα που φεύγουν μακριά και δεν έχω την άμεση επαφή για να τα σετάρω. Οπότε και εγώ δεν έχω ασφάλιση πέρασμα σε αυτό. Δεν ξέρω αν ο Γιάννης κάτι. Εγώ δεν έχω χρησιμοποιήσει βέργα στα όργανά μου. Παρ' όλα αυτά έχω να πω ότι η βέργα ήρθε εδώ για να μείνει. Είναι προφανές αυτό. Παγκοσμίως η βέργα ήρθε για να μείνει. Σαν οργανοποιός που προσανατολίζομαι στις παραδοσιακές τεχνικές κατασκευής, με ενδιαφέρει προσωπικά αυτό το πράγμα, έχω μόνο να θέσω τον προβληματισμό ότι έχουμε φτάσει στον 21ο αιώνα να φτιάχνουμε μπουζούκια, τα οποία φτιάχνονται χοντρικά μιλώντας επί χιλιετίες, χωρίς βέργα. Και η παράδοση έχει φτάσει σε ένα σημείο όπου όλοι οι οργανοποιοί ξέρουμε και χρησιμοποιούμε τις τεχνικές που είναι απαραίτητες, ώστε αυτό το όργανο, όντως, που είπε ο Ζήσης, με το πολύ μακρύ μπράτσο και τις πολύ μεγάλες τάσεις, όσο γίνεται να αντέχει και τις τάσεις και τις αλλαγές των συνθηκών. Και οι τεχνικές αυτές πάλι δεν είναι κρυφές. Χρειάζεται ξερά ξύλα, χρειάζεται τα σωστά ξύλα, χρειάζεται ο σωστός προσανατολισμός των νερών, χρειάζονται οι κόντρες, χρειάζονται οι κλίσεις που δίνουμε
ο καθένας όπως νομίζει στο όργανο πριν μπουν οι χορδές, χρειάζεται η σωστή επιλογή τάστων, μεγέθους τάστων κτλ. Ώστε το όργανο να αντέχει. Και αυτό είναι ένας πλούτος γνώσης, τον οποίο το κατέχουμε. Υπάρχει ο προβληματισμός, δεν λέω ότι είναι πρόβλημα αυτή τη στιγμή, δεν είναι, αλλά πρέπει να γνωρίζουμε ότι υπάρχει η πιθανότητα, ειδικά σε μεγάλης παραγωγής όργανα, η βέργα να έρθει και να αντικαταστήσει όλη αυτή τη γνώση και να πούμε έλα μωρέ, δεν πειράζει που το ξύλο δεν είναι έτσι, που δεν είναι το ένα, δεν είναι το άλλο, θα βάλω βέργα. Είναι σημαντικό να πούμε ότι η βέργα, ο σκοπός της δεν έχει σχεδιαστεί για να μην χρησιμοποιούνται όλες οι υπόλοιπες σωστές πρακτικές που προανέφερα. Ήρθαν για να βοηθήσουν στις μικροαλλαγές που δέχονται όλα τα όργανα, ιδιαίτερα με την αλλαγή των ατμοσφαιρικών συνθηκών. Λίγο υγρασία, λίγο ξηρασία. Θέλουμε η μουσική, το ύψος των χορδών να είναι σε συγκεκριμένο ύψος, να μην κουραζόμαστε κτλ. Για να μπορέσει να διατηρηθεί αυτό το πράγμα, ειδικά όταν ταξιδεύουμε πολύ, είμαστε επαγγελματίες κτλ. Η βέργα κάνει επιτελεί αυτό το σκοπό. Αυτά από μένα. Να συμπληρώσω πάνω σε αυτό ότι και βέργα να χρησιμοποιήσουμε, πάλι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τις τεχνικές αυτές. Αυτό ακριβώς. Γιατί, όπως είπαμε, είναι πολλές οι τάσεις, πολύ από το μανίκι και έχει τύχει να μου έρθει όργανα τα οποία να έχει τερματίσει βέργα. Οπότε πάλι χρειάζεται αυτές τις τεχνικές πρέπει να τις χρησιμοποιήσουμε ακριβώς. Ναι. Δεν ξέρω αν το κοινό θέλει κάποιος να προσθέσει κάτι πάνω σε αυτό. Ευχαριστώ. Πάντως, οι Αμερικάνοι κατασκευαστές της κιθάρας τώρα, έτσι, χρησιμοποιούν τη βέργα όχι για να ρυθμίσουν τις κλίσεις του μανικιού μπρος-πίσω υγρασίας, αλλά για να ρυθμίσουν το relief, δηλαδή την απόσταση των χορδών στο 12ο τάστο. Κατά συνέπεια, εντάξει, βοηθάει να έχουμε σε ένα όργανο μια βέργα, γιατί τα ενδιάμεσα τα διορθώνει, ας πούμε, δεν αφήνει το μανίκι να πάει όπου θέλει. Αλλά στην ουσία δεν μας λύνει αυτό το βασικό πρόβλημα αν το μανίκι θα έρθει μπροστά ή θα πάει πίσω συνολικά. Δηλαδή. Γι' αυτό είπα πριν ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και τις τεχνικές. Δεν μετράει μόνο η βέργα. Από εκεί πέρα στα όργανα και στο μπουζούκι ακόμα, εμένα προσωπικά με βοηθάει στο intonation, το να το ρυθμίσω δηλαδή εκτός και στη λαϊκή κιθάρα, στο να ρυθμίσω το όργανο και στο intonation, όχι μόνο στο αν το μανίκι σκευρώσει ή όχι. Γιατί μας βοηθάει σε όλο το setup του οργάνου η βέργα. Το setup, σίγουρα. Ναι. Όχι μόνο στο αν θα σκευρώσει ή όχι. Επόμενο θέμα. Ωραία. Η αλήθεια είναι ότι όταν διάβασα στη λίστα που ετοιμάζαμε την παρουσίαση αυτό το θέμα, θεώρησα ότι η απάντηση θα είναι πάρα πολύ σύντομη και γρήγορη. Δηλαδή θα ήταν όχι. Το θέμα ποιο είναι? Οι πολλές δούγες στο μπουζούκι κάνουν το μπουζούκι καλύτερο? Μονολεκτικά όχι. Ειδικά όταν μιλάμε στον ήχο. Από εκεί και πέρα υπάρχουν άλλα δευτερεύοντα ερωτήματα, όπως να επιλέξω ένα όργανο με πολλές δούγες ή με λίγες, ή να πληρώσω ένα όργανο με πολλές δούγες περισσότερο από ότι με λίγες. Από ό,τι φαίνεται, αν και οι απαντήσεις μου φαίνονται σε έναν βαθμό προφανείς σε αυτό, παρακολουθώντας την ηλεκτρονική αγορά μεταχειρισμένων οργάνων, θα δούμε ότι υπάρχουν κάποιες στάνταρ εκφράσεις οι οποίες χρησιμοποιούνται από τους πολιτές και είναι για τα τρίχορδα μπουζούκια ότι έχουν ρεμπέτικο ήχο και για τα τετράχορδα μπουζούκια ότι έχουν full όστρακο και σκάφος 60. Και αναφέρονται στις δούγες. Εγώ, προερχόμενος από το τρίχορδο περισσότερο, όταν ακούω μπουζούκι 60, μερικές φορές δεν λένε καν σκάφος, λένε μπουζούκι 60. Το μυαλό μου πάει στην κλίμακα, έτσι. Υπάρχουν και μπουζούκια μικρά, 62 κλίμακα παλιά κτλ. Όχι, αναφέρονται στις δούγες. Άρα αυτό φαίνεται ότι είναι κάτι το οποίο απασχολεί τον κόσμο.
Στον ήχο λοιπόν η απάντηση είναι απλή, όχι, δεν το κάνει καλύτερο το μπουζούκι. Ένας πιθανός λόγος για τον οποίο τα μπουζούκια από κάποια εποχή και μετά, από τη δεκαετία του 50 και ειδικά το 60 και μετά 70, 80, 90, σχεδόν καθιερώθηκε τα καλά μπουζούκια να έχουν πολλές ντούγες. Ίσως είναι, και εδώ βάζω το ερωτηματικό, μύθος ή αλήθεια, δεν ξέρω, αλλά έχει μια πρακτική βάση, ότι επειδή σε αυτές τις εποχές η μαύρη καρυδιά, η βαμμένη μαύρη καρυδιά, ήταν το κυρίαρχο ξύλο για την επιλογή του σκάφους, όπως πολλοί θα ξέρετε, είναι ένα πάρα πολύ εύθραυστο υλικό, θα το πω. Σχεδόν δεν είναι ξύλο έτσι όπως έχει γίνει. Δηλαδή με το παραμικρό χτύπημα σε ένα έπιπλο οπουδήποτε σπάει. Μερικές φορές σπάει και χωρίς να το κάνεις τίποτα. Δηλαδή, αν δεν σπάει, ναι, σπάει πραγματικά και μόνο από την τάση των χορδών. Τόσο εύθραυστο. Βάζοντας λοιπόν, χωρίζοντας ακόμα και τις πραγματικές ντούγες που έχει το όργανο στα τρία, ας πούμε, και προσθέτοντας φιλέτα ξύλινα μέσα, τα φιλέτα αυτά δεν είναι βαμμένη καρυδιά, είναι άλλο ξύλο, άσπρο ξύλο, ας πούμε, σφενδάμι, το οποίο είναι πολύ ισχυρότερο από τη βαμμένη καρυδιά. Ένα τέτοιο όργανο λοιπόν μπορεί να γίνει πιο ανθεκτικό βάζοντας περισσότερο ποσοστό πραγματικού ξύλου, χωρίζοντας το ξύλο σε μικρότερα κομματάκια. Ορίστε. Και η κόλλα ακόμα. Οπότε αυτό ίσως εξηγεί τον λόγο που άρχισαν από κάποια στιγμή και μετά τα όργανα να έχουν περισσότερες ντούγες. Τώρα, το άλλο ερώτημα είναι, να το πληρώσω περισσότερο? Είναι καθαρά στην επιλογή, την αισθητική, ας πούμε, του αγοραστή. Αν σας αρέσουν τα μπουζούκια, τα σκάφη με περισσότερες ντούγες, έχουν παραπάνω δουλειά για να γίνουν, οπότε είναι λογικό να κοστίζουν και παραπάνω. Δεν κάνουν το όργανο καλύτερο. Στα πολύ όμορφα ξύλα, με πολλά νερά διαφορετικών χρωμάτων κτλ., θα έλεγα ότι χαλάνε την οπτική του πολύ περίτεχνου ξύλου, ας πούμε, τα περίτεχνα νερά, γιατί τα κόβουνε και δεν μπορείς να δεις αυτά τα νερά. Αν είναι ένα ξύλο το οποίο είναι πιο ομοιόμορφο το χρώμα του, η προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν κάνουν κάποιο κακό. Αλλά πέρα από αυτό, στο δικό σας χέρι. Θα πούμε κάπου εδώ ότι ο λόγος που βάφουν τις καρυδιές σε πάση περιπτώσει είναι γιατί με αυτόν τον τρόπο δεν βγάζουν και θύρα. Δηλαδή, αν πάρεις ένα ξύλο και θέλεις να φτιάξεις ένα σκάφος και να είναι ωραία τα νερά του, συμμετρικά και να ταιριάζει κάθε φέτα χρωματικά με την άλλη, εκεί πέρα πρέπει να πετάξεις πάρα πολύ ξύλο και να πάρεις συγκεκριμένα κομμάτια. Αυτό πάει χαμένο. Στην άλλη την περίπτωση τα βάζεις όλα, τα βράζουν εκεί με τις ανελίνες, πώς λέγονται αυτά τα χρώματα, και γίνονται όλα ίδιο χρώμα. Οπότε δεν πάει χαμένο καθόλου το υλικό. Δηλαδή νομίζω κάπως έτσι ξεκίνησε αυτή η ιστορία, και ίσως και στα πιο οικονομικά όργανα, στα οποία έπρεπε δηλαδή να μην πάει χαμένο το υλικό. Τη δεκαετία του... Καταρχάς είναι πάρα πολύ παλιά η τεχνική, έτσι, από τη δεκαετία του 30 ίσως και πιο παλιά. Και έχω δει και μαντολίνα ξένα με βαμμένα ξύλα, δεν ήταν καρυδιές βέβαια, αλλά τέλος πάντων ήταν με την ίδια τεχνική. Είναι πολύ παλιά η τεχνική. Τη δεκαετία του 50 δεν την έβαζαν μόνο στα φτηνά όργανα, μην πω ότι τα καλύτερα όργανα του Ζωζέφ της δεκαετίας του 50, ας πούμε, και του 40, έχουν βαμμένη καρυδιά. Υπάρχει μια συνέντευξη του Στέλιου Κερομίτη, που πολύ απλοϊκά, τέλος πάντων, ραδιοφωνική συνέντευξη, η δημοσιογράφος λέει τα μέρη του οργάνου ο Κερομίτης και το ρωτάει για το σκάφος. Γιατί είναι μαύρο? Λέει, αυτό είναι το σκάφος και είναι μαύρο. Το ρωτάει αυτή, γιατί είναι μαύρο? Και απαντά πολύ απλά αλλά ειλικρινά, η ιδιοτροπία του καλλιτέχνη. Θέλει να είναι μαύρο, θέλει το ξύλο να είναι σκούρο. Η πρόσβαση, ειδικά εκείνη την εποχή, στον Εύωνο, στον Παλίσανδρο, ήταν δύσκολη. Η καρυδιά άφθονη στην Ελλάδα, ειδικά η άσπρη καρυδιά, ας πούμε, η ανοιχτόχρωμη, τα βάφανε για να γίνουν. Παρ' όλα αυτά, αυτό το ξύλο που αλλάζουν οι ιδιότητές του μετά τη βαφή,
με τις παλιές τεχνικές, πρέπει να πω εδώ. Οι τεχνικές βαφής πλέον έχουν αλλάξει και δεν έχουν το ίδιο αποτέλεσμα, ούτε στο χρώμα, ούτε στο ότι αλλάζουν το ξύλο όπως παλιά. Για τις παλιές μαύρες καρυδιές τώρα μιλάμε. Στο βαθμό που το υλικό του σκάφους δίνει κάτι διαφορετικό στον ήχο του οργάνου, στο βαθμό που αυτό γίνεται, και η καρυδιά έχει ένα δικό της αποτέλεσμα, το οποίο και πολλοί μουσικοί και στις μέρες μας ακόμα το προτιμούν ηχητικά. Εδώ τώρα μπήκαμε και σε άλλο θέμα, το αυτό της μαύρης καρυδιάς, της βαμμένης καρυδιάς, το οποίο κόλλησε έτσι με τις πολλές λίγες ντούγες. Ναι. Αυτά. Το συνεχίζουμε ή πάμε? Όχι, νομίζω πάμε παρακάτω. Θέλω να προσθέσω εγώ λίγο αυτό για τις ντούγες. Πιστεύω ότι ναι, μένει πολλές οι ντούγες δεν κάνουν καλύτερο το όργανο, αλλά σίγουρα οι λιγότερες ντούγες, γιατί έχω δει στο εμπόριο και όργανα λαούτα με 5 ντούγες. Εκεί σίγουρα επηρεάζεται ο ήχος. Δεν θα πω καλύτερα ή χειρότερα, αλλά σίγουρα υπάρχει μια διαφορά. Αυτό έχω να προσθέσω. Επηρεάζει το σχήμα. Ακριβώς, ακριβώς. Ωραία, πού πάμε τώρα? Πάμε στην υγρασία. Είναι η υγρασία ο μεγαλύτερος εχθρός του οργάνου? Όλοι για την υγρασία συζητάνε ως κάτι το οποίο μπορεί να επηρεάσει το όργανο. Πού θα πάει το όργανο? Έχει υγρασία ή έχω πολύ υγρασία εκεί πέρα? Ή μου ήρθε πίσω το μανίκι και να αρχίσει και μου τρίζει? Εννοείται ότι η υγρασία επηρεάζει πάρα πολύ ένα όργανο, αλλά η υγρασία δεν είναι αυτή που θα κάνει ζημιά. Ενδεχομένως να επανέλθει το όργανο όταν χάσει την υγρασία του. Εκεί που συνήθως γίνονται οι μεγαλύτερες ζημιές είναι στην ξηρασία. Και αυτό είναι κάτι που δεν λέγεται γενικώς, δεν πολύ συζητιέται ή δεν το ξέρουν οι περισσότεροι μουσικοί. Γιατί συμβαίνει αυτό τώρα? Όταν το ξύλο απορροφάει η υγρασία, διωγγώνεται. Και όταν την αποβάλει, συρρυκνώνεται. Όταν ένα ξύλο, αποβάλει, ένα όργανο απορροφήσει υγρασία, υπάρχει η περίπτωση να φουσκώσει και το καπάκι, μπορεί και το μανίκι να έρθει λίγο προς τα πίσω και να αρχίσει να τρίζει. Ναι, είναι άσχημο, είναι πολύ άβολο. Μπορεί να χρηστέψει και το όργανο για ένα διάστημα, το να μην παίζει καλά. Αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο μπορείς να το επαναφέρεις. Δεν θα σου αφήσει κάποιο πρόβλημα. Εκεί πέρα που συνήθως γίνονται οι ζημιές είναι στο αντίθετο, στην πολύ ξηρασία. Όταν διψάσει το ξύλο, που αρχίζει και συρρυκνώνεται, τσιτώνει, και σε μια ακραία περίπτωση, ας πούμε χειμώνας, βοριάς, που έχει να βρέξει εβδομάδες και φυσάει βοριάς και ξεραίνονται τα πάντα, και σε μια περίπτωση που το όργανο παίζει κοντά σε μια πηγή θερμότητας, σε ένα τζάκι, χτυπάει ένα κλιματιστικό ή σε μια σόμπα, εκεί αποβάλλει πάρα πολύ γρήγορα το όργανο υγρασία, με αποτέλεσμα, αν βρει αδύναμο σημείο, μπορεί και να ραγίσει το καπάκι, να σπάσει. Ή μπορεί να ξεκολλήσει και καβαλάρεις. Δηλαδή, το έχουμε δει να συμβαίνει. Και αυτό είναι πιο σοβαρό κατά τη γνώμη μου και ήθελα λίγο να το συζητήσουμε και αυτό. Ή να μαζέψει ο έβαινος στην ταστιέρα και να πετάξει τα τάστα αριστερά. Και αυτό είναι ένα ενδεικτικό, ας πούμε, το οποίο βέβαια εντάξει δεν γίνεται μόνο με την. Μπορεί να γίνει και σταδιακά. Ο έβαινος μπορεί, η ταστιέρα γενικά μπορεί με το χρόνο να χάσει την υγρασία της. Και ένα ενδεικτικό είναι ότι αρχίζουν και γρατζουνάνε τα τάστα, που σημαίνει ότι αυτό το ξύλο έχει συρρυκνωθεί. Οπότε αυτό μπορεί να σου δώσει, ας πούμε, και λίγο ένα καμπανάκι ότι δώσε λίγο υγρασία γιατί δίψασα. Και υπάρχουν τρόποι να το κάνεις αυτό στο όργανο με κάποιους υγραντήρες, κάποια σκευάσματα που υπάρχουν για να υπάρχει μια πηγή υγρασίας να τραβήξει το ξύλο σε περίπτωση που διψάσει. Πάνω σε αυτό δεν ξέρω. Σε ό,τι αφορά το σκεύρωμα τώρα, εντάξει, το σκεύρωμα λόγω υγρασίας απορροφάει τα αστιέρα υγρασία, αυξάνει τον όγκο της περισσότερο από το μπράτσο, πάει το μανίκι πίσω, τα στάβουν τα πρώτα τάστα. Πρόβλημα έχουμε γιατί δεν παίζουμε, βάζουμε κανένα καπλάμάκι, έχουμε λίγο βέργα και το ρυθμίζουμε. Εντάξει, θα περάσουν πολλές υγρασίες ή θα βρεθούμε σε άλλο περιβάλλον και θα στον ήχο στα λαϊκά όργανα περισσότερο, λόγω ανακλαστικότητας. Δηλαδή διαφορετική ανακλαστικότητα έχει ένα ξύλινο, μια ξύλινη επιφάνεια και διαφορετική μια
επιφάνεια του χαρτιού που έχει αυτό το αλουμινένιο, τέλος πάντων, την αλουμινένια επικάλυψη. Και το συναντάμε περισσότερο στα λαϊκά μπουζούκια. Ας πούμε, στα ρεμπετομπούζουκα πιο σπάνια θα δεις όργανο με χαρτί μέσα. Νομίζω έχει να κάνει δηλαδή και με το ηχητικό αποτέλεσμα. Εγώ δεν το βάζω. Είχα βάλει κάποιες φορές στην αρχή, αλλά νομίζω πιο πολύ στα λαϊκά όργανα που θέλουν πιο πολύ μέταλλο, εκεί ίσως να παίζει ένα ρόλο από πλευρά ανακλαστικότητας. Από τις τρεις, ας πούμε, τώρα μιλάμε για το σκάφος. Από τις τρεις ιδιότητες που έχει ένα σκάφος που παίζουν ρόλο στον ήχο, δηλαδή το υλικό του, πόσο ελαστικό είναι, πόσο σκληρό είναι κτλ. Το σχήμα του φυσικά και το μέγεθός του, είναι και η επιφάνεια. Δηλαδή αν είναι λίο, αν έχει πόρους, αν είναι πορόδες κτλ. Από τις τρεις αυτές ιδιότητες που και οι τρεις προσδίδουν κάτι στον ήχο, το χάρτωμα ή όχι χάρτωμα επηρεάζει μόνο την τελευταία, έτσι. Όχι αν η επιφάνεια, αλλάζει το πώς είναι αυτή η εσωτερική επιφάνεια. Δεν είναι αρκετά χοντρό ή αρκετά σκληρό για να αλλάξει τις ιδιότητες του ξύλου, δηλαδή να πεις ότι το σκάφος αυτό είναι από καρυδιά ή αν είναι από έβαινο. Δεν θα παίξει ρόλο εκεί πέρα το αν έχει χάρτωμα ή δεν έχει. Θα παίξει όμως κάποιο μικρό ρόλο στο πώς είναι η επιφάνεια, αν είναι πορόδης, αν δεν είναι, αν είναι μεταλλική, αν είναι χαρτί παλιό και είναι ψαρόκολλα από πάνω. Σε αυτό, ναι. Όσον αφορά το δομικό κομμάτι, ακόμα και εδώ δεν βάζουμε ταινία. Οι περισσότεροι χρησιμοποιούμε μια ταινία υφασμάτινη, δηλαδή βάζουμε 3 κομμάτια για να μπορέσει να δέσει λίγο καλύτερα τις ντούγες. Πάντως ότι πολλοί κόσμος λέει, μα καλά τώρα το χαρτί θα κρατήσει τις ντούγες. Για να καταλάβουμε πόσο δυνατό είναι ή δεν είναι, αν πάρουμε ένα φύλλο χαρτί και το σχίσουμε, εντάξει, με το μικρό μας δαχτυλάκι μπορούμε να το κάνουμε. Αν όμως πάρουμε το χαρτί και προσπαθήσουμε να το τραβήξουμε παράλληλα, ας πούμε, με το πάχος του, θα δούμε ότι εκεί δυσκολευόμαστε πολύ για να σχίσουμε ένα φύλλο χαρτί. Και κυρίως από αυτό προσπαθούν να προστατεύσουν το χάρτωμα, δηλαδή είναι οι ντούγες κολλημένες και εκεί που μπορεί να κάνουν αυτή την κίνηση, λόγω ξηρασίας για παράδειγμα, χάνουν όγκο απότομα και θέλουν να ξεχωρίσουν μεταξύ τους, σε αυτή την κίνηση, ας πούμε, αντιστέκεται αυτό. Βάλε μαζί και την ψαρόκολλα που εμποτίζει το χαρτί, αν είναι τέτοιου είδους χαρτί, ας πούμε, και δεν είναι αλουμινόχαρτο, γίνεται πιο ανθεκτικό. Λοιπόν, κάπου εδώ να πω ότι μας έχουν μείνει λιγότερα από 20 λεπτά. Ωραία, να ολοκληρώσουμε. Να κάνουμε ερωτήσεις ή να πιάσουμε και ένα ακόμα θέμα. Υπάρχουν γενικά ερωτήσεις από το κοινό? Χρήσωμα. Αντί για χαρτί. Ορίστε. Το χρήσωμα. Είναι και αυτό. Είναι παρόμοιο. Χρήσωμα εννοείται με φύλλο χρυσού. Ναι. Αυτό επίσης επηρεάζει ακριβώς την εξωτερική επιφάνεια. Και δεν παίζει δομικό ρόλο. Γι' αυτό πρέπει να φροντίσουμε, αν κάνουμε αυτή την τεχνική, να ενισχυθεί οπωσδήποτε το σκάφος με κάτι άλλο. Είτε ταινίες, γάζα, οτιδήποτε. Ακούμε. Μετά από πόση ώρα... Ωραία. Γι' αυτό που είπατε με την υγρασία, μετά από πόση ώρα που θα είναι το όργανο εκτεθειμένο σε υγρό περιβάλλον μπορεί να επηρεάσει το καπάκι ή το μανίκι? Θέλω να πω, αν παίζω για μία ώρα, για παράδειγμα, σε υγρό περιβάλλον, μπορεί να επηρεάσει και να μου κάνει να μην μπορώ να παίξω για τις επόμενες 3-4 μέρες, ξέρω. Καλή ερώτηση. Σε 10 λεπτά μπορεί να γίνει αυτό. Και όσο μένει θα γίνει. Εγώ το έχω καταλάβει μπαίνοντας σε ένα χώρο ο οποίος είχε υγρασία, κάπνα, ξέρω εγώ, ένα κλαπ, ξέρω εγώ τι ήταν, και ξαφνικά οι χορδές ατομούσαν πάνω στην ταστιέρα. Οπότε γίνεται κατευθείαν, δεν περιμένει. Δεν περιμένει, ας πούμε, για να συμβεί αυτό. Επίσης συμβαίνουν 3 πράγματα με την υγρασία. Το ένα είναι ότι απορροφά υγρασία η ταστιέρα, πάει το μπράτσο πίσω και αν οι χορδές έχουν καλό άξιον, ας πούμε, που σημαίνει οριακά χαμηλό για να μην ταστάρει, τότε δεν θα είναι οριακά χαμηλό, θα είναι πολύ χαμηλό και θα ταστάρει. Αν είναι πολύ ψηλό το άξιον, με την περισσότερη υγρασία θα γίνει καλύτερο. Θα έρθει...
Αυτό είναι το ένα πράγμα. Το άλλο είναι ότι απορροφά η υγρασία και το καπάκι και το υπόλοιπο όργανο. Και εκεί συμβαίνουν δύο πράγματα. Ένα είναι ότι το καπάκι και τα καμάρια από κάτω φουσκώνουν. Φανταστείτε το κάπως έτσι, ας πούμε. Φανταστείτε ένα σφουγγάρι το οποίο είναι ξερό και ρίχνεις νερό μέσα, θα φουσκώσει. Και αυτό αλλάζει τη δυναμική του πώς λειτουργεί ένα καπάκι το οποίο ζορίζεται, απορροφά περισσότερη υγρασία και αλλάζει τον όγκο του περισσότερο από το σκάφος που το δένει και το περιβάλλει. Και το τρίτο είναι ότι απορροφώντας αυτή την υγρασία αποκτά μεγαλύτερη μάζα. Γιατί είναι το καπάκι και πόση υγρασία έχει μέσα του. Είναι το ξύλο και η υγρασία που υπάρχει μέσα. Όσο περισσότερη υγρασία έχει, τόσο πιο βαρύ, απειροελάχιστα, αλλά πραγματικά, τόσο πιο βαρύ γίνεται. Αυτό σημαίνει ότι είναι σαν να είναι πιο χοντρό ή σαν από πιο βαρύ υλικό. Και εμείς αυτό δεν είναι καλό χαρακτηριστικό. Δηλαδή, ή τουλάχιστον συγκριτικά με το πώς ήταν πριν το όργανο, παίζει κάπως, ασκείς εσύ μια πίεση, βάζεις στο σύστημα αυτό μια αλφα δύναμη και αυτή μπορεί να κάνει το καπάκι να πάλεται τόσο. Αν το καπάκι είναι πιο βαρύ, το κινεί λιγότερο. Είναι η λεγόμενη αδράνεια. Αυτό. Έχουμε ερώτηση. Καλησπέρα και από μένα. Να σε ευχαριστήσω καταρχήν για αυτή τη συζήτηση. Ήθελα να ρωτήσω σε σχέση με την υγρασία που λέγαμε στο καπάκι. Γνωρίζω για μια διαδικασία που χρησιμοποιείται στα βιολιά κυρίως, την προετοιμασία του ξύλου πριν το βερνίκι, τον εμποτισμό που λέμε την αδιαβροχοποίηση του ξύλου, το βερνίτσι διάνκα. Ήθελα να ρωτήσω κατά πόσο τηρείται αυτό στην παραδοσιακή οργανοποιία και αν πραγματικά παίζει μεγάλο ρόλο στο να αλλάξει τόσο η συμπεριφορά του καπακιού, χρησιμοποιώντας αυτό το βερνίκι. Ναι. Δεν τη γνωρίζω εγώ αυτή τη μέθοδο που λέτε. Αυτό όμως που συναντάμε πολλές φορές, το έχω δοκιμάσει και εγώ στο παρελθόν, αλλά πάλι δεν έχω ασφαλές συμπέρασμα, είναι ότι η εσωτερική πλευρά του καπακιού, συνήθως τα μπουζούκια, που είναι γυμνή να το πω δηλαδή και μπορεί να απορροφήσει την υγρασία, έχω δει ας πούμε που περνάνε με γομολάκα και με αυτόν τον τρόπο φτιάχνουν ένα φίλμα προστασίας από το να μην παίρνει πολύ εύκολα υγρασία. Βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο δόκιμο είναι αυτό, γιατί θέλουμε και να τη χάσει την υγρασία του. Δηλαδή και ένας τρόπος παλαίωσης του οργάνου είναι ότι μέσα από το χρόνο χάνει και την υγρασία του και αυτό του προσδίδει ας πούμε και μια ορίμανση. Δεν ξέρω ας πούμε αν είναι δόκιμο αυτό, γιατί εμποδίζει και την υγρασία να χαθεί αντίστοιχα. Συν ότι αν ομιγέννητο χρειαστεί κάποια στιγμή να κάνεις κάποια επέμβαση, λέμε τώρα ραγή στο καπάκι και να κολλήσεις κάτι, εκεί πέρα δεν πιάνουν οι κόλλες. Θα πρέπει να βρεις έναν άλλο τρόπο. Ξέρει κάποιος άλλος? Ναι. Καταρχήν ήθελα και στο φίλο, το έχω ρωτήσει αυτό σε πάρα πολλούς οργανωτούς, παραδοσιακά και ιστορικά. Ο εμποτισμός γίνεται μόνο εξωτερικά, δεν γίνεται εσωτερικά ποτέ. Δηλαδή στα βιολιά κάνουμε εξωτερικά, δεν κάνουμε εσωτερικά εμποτισμό. Από πάντοτε, όχι στην Ελλάδα. Και όλα αυτά που είπε ο Δημήτρης σε σχέση με την υγρασία. Αυτό για την ερώτηση. Εγώ ήθελα να κάνω μια διευκρίνηση ακόμα σε σχέση με την υγρασία και τη θερμοκρασία. Ναι. Το ότι θα έχουμε ζέστη δεν σημαίνει αυτόματα ξηρασία. Μπορεί να έχουμε πολύ ζέστη με υγρασία. Προφανώς. Ναι. Εντάξει, σαν διευκρίνηση. Ο βοριάς κάνει τη ζημιά. Ναι. Και εγώ γι' αυτό την καλοκαιρινή ζέστη δεν φοβάμαι πάρα πολύ, γιατί η ζέστη έχει και εξατμίσει και το νερό, υπάρχει γενικώς και μια υγρασία. Ενώ το χειμώνα με τις βοριάδες εκεί πέρα είναι πιο. Σαν διευκρίνηση. Ναι. Βέβαια, όντως όμως όταν τον Αύγουστο που έχει επί ένα μήνα 37-30, εγώ παρατηρώ μια γενική πτώση της υγρασίας κατά πολύ. Εντάξει. Πάμε. Το ερώτημα όμως, το τελικό μου ερώτημα είναι το εξής. Τι γνώμη έχετε για τα ανάποδα νερά που έχουν εμφανιστεί? Είπα και εγώ δεν θα πέσει αυτό. Όταν βρεθήκαμε για να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, είπαμε ότι σίγουρα κάποιος θα ρωτήσει για κάτι τέτοιο. Ο Δημήτρης, άμα θέλει, μπορεί να απαντήσει.
Ωραία, θα το ξεκινήσω εγώ και πιάσετε το και εσείς. Όχι, είπαμε να το κάνουμε διακριτικά και... Ναι, εντάξει, ναι. Μπορούμε να συζητάμε μεθόδους, εννοείται. Πραγματική ερώτηση. Ναι. Λοιπόν, πάμε λίγο έτσι όσο πιο γρήγορα να μας φτάσει και ο χρόνος. Από περασμένους αιώνες ήθιστε να επιλέγετε ο τρόπος, το καπάκι ας πούμε, να έχει τα νερά του να είναι κάθετα, εγκάρσια και όσο πιο στενά γίνεται μεταξύ τους. Έτσι το ξέρουν οι περισσότεροι. Ο λόγος είναι γιατί το καφέ νερό, που είναι ανάμεσα στα άσπρα νερά του ξύλου, είναι το σκληρό μέρος τέλος πάντων του καπακιού, το οποίο του προσδίδει μεγάλη δυνατότητα αντοχή σε σχέση με το βάρος του. Και γι' αυτό το λόγο, ας πούμε, προσπαθούμε να βρίσκουμε ξύλα, καπάκια, έλατα περισσότερο ή και τον κέντρο που να έχει στενά νερά. Λοιπόν, όταν γυρίσει αυτά τα νερά ανάποδα, το σκληρό κομμάτι τέλος πάντων που δίνει την ισχύ στο ξύλο, στην ουσία το κόβεις. Γι' αυτό κάνει και αυτά τα ωραία τα σχέδια, ας πούμε. Δηλαδή αυτό δεν τρέχει από την μία άκρη ως την άλλη του ξύλου και διακόπτεται. Δεν είναι τυχαίο ότι διασώζονται όργανα από περασμένους αιώνες με αυτούς τους μεθόδους. Βέβαια αυτό μπορεί να είναι και ένα φίλτρο που το συζητούσαμε, αλλά ας μην το πιάσουμε αυτό το θέμα. Για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό? Προφανώς για οικονομία. Δηλαδή, εντάξει, μπορούμε να πούμε ότι οι κανόνες είναι για να καταργούνται, αλλά όταν φτιάχνεις ένα όργανο το οποίο κοστίζει και όλα, νομίζω ότι ξέρουν και οι μάστορες ότι ένα καπάκι καλό, ας πούμε, θα το πληρώσεις από 25-30 ευρώ στην καλύτερη μέχρι και 100, μέχρι και δεν ξέρω εγώ πόσα χρήματα για να βρεις ένα καλό καπάκι. Στην άλλη περίπτωση με τα ανάποδα νερά θα πάρεις ένα μαδέρι, θα κόψεις ανάποδα χωρίς να σε ενδιαφέρουν ούτε τα στενά, ούτε άμα έχουν ρανά, ούτε άμα τρέχουν, ούτε άμα πάνε έτσι ή αλλιώς. Οπότε εκεί σχεδόν εκμηδενίζεις το κόστος. Οπότε στα φτηνά, στα οικονομικά όργανα, ίσως κάπως έτσι να ξεκίνησε να χρησιμοποιείται. Δεν θα κρίνω από αυτή τη τεχνική, δεν έχω ακούσει τέτοιο όργανο για να δω τι ηχητικά αποτελέσματα έχει και νομίζω και ο μάστορας ο οποίος το έχει πλασάρει αυτό παραδέχεται ότι μένει ο χρόνος να δείξει για το κατά πόσο θα αντέξω στον καιρό, στον χρόνο. Αν κατάλαβα καλά, είναι δομικό το πρόβλημα και όχι ακουστικό. Και δομικό και ενδεχομένως και ακουστικό. Και γιατί ακουστικό. Στην άλλη την περίπτωση είπαμε ότι μπορείς να έχεις μεγάλη αντοχή στην κάμψη σε σχέση με το πολύ μικρό βάρος. Οπότε ενδεχομένως αυτό το καπάκι με τα ανάποδα νερά να μην μπορείς να το τυπήσεις και πάρα πολύ. Δηλαδή να πρέπει να το αφήσεις λίγο πιο χοντρό για να. Ή να χρειαστεί να τον ισχύσει περισσότερο από κάτω. Να τον ισχύσει περισσότερο. Τα μυστικά που λέγαμε προηγουμένως, δηλαδή αν υπάρχουν ή όχι, πιθανόν και να υπάρχουν. Απλώς, ως οργανοποιοί, το να πούμε ότι θα βγάλει καλύτερο ή χειρότερο ήχο, δεν είμαστε εμείς που θα το κρίνουμε. Να το όργανο, μπορεί οποιοδήποτε να το παίξει, να κρίνει αν είναι καλό ή δεν είναι. Αυτό κρίνεται, είναι σχεδόν αυταπόδεικτο. Το ερώτημα που θέτουμε εμείς είναι αν θα αντέξει στον χρόνο. Και αυτό θα το δείξει ο χρόνος. Οπότε στην ουσία είναι καθαρά δομικό το κομμάτι. Ο ήχος είναι σχετικό. Και σε ένα καζοτενική να βάλουμε χορδές θα παίξει. Θα ακουστεί. Το θέμα είναι σε κάποιους θα αρέσει. Σε κάποιους δεν θα αρέσει. Νομίζω το ίδιο ισχύει και για τα καπάκια ή μπορεί να βάλει άλλος ρόζου, μπορεί να βάλει ένα ξύλο λεύκα. Αλλά πειραματιζόμαστε, ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Από εκεί πέρα θα φανεί στο μέλλον το δομικό κομμάτι. Γιατί για να βγάλεις ήχο θα βγάλεις. Λοιπόν, έχουμε 5 λεπτά. Μου επιτρέπετε? Παρακαλώ, ναι. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση σήμερα. Έτσι για να χαριτολογήσω και λίγο, σήμερα το πρωί πήρα ένα μπουζούκι και εγώ με ανάποδα νερά, τέλειο, φανταστικό, μιλάμε, εντάξει. Πραγματικά. Ελπίζω να μου χαλάσει, αλλά πλήρωσα μόνο 700 ευρώ. Ήθελα να σας ρωτήσω για αυτόν που θεωρείται πλέον ο Στραντιβάρη της κλασικής κιθάρας, ο Irving Somogyi, άμα τον έχετε ακούσει, του Καναδά. Δεν ξέρω άμα τον έχετε ακούσει. Λοιπόν, έχεις να τον ψάξετε λοιπόν. Θεωρείται από τους Στραντιβάρη στην ακουστική κιθάρα και υπάρχουν διάφορα βίντεο στο YouTube στα οποία δίνει κάποια σεμινάρια και έχει κάποιους apprentices κλπ. Θα με συγχωρήσετε λίγο κάποια αγγλικά που πετάω. Και ήθελα να ρωτήσω, αυτός σε κάποια από τα βίντεο του, αυτός πρώτα απ' όλα παραδέχεται ότι υπάρχουν μυστικά στην οργανωπία, ξεκάθαρα, και επίσης τα 2 βιβλία που έχει βγάλει, που κάνουν 250 λίρες το καθένα, έχω να σας πω, λίρες Αγγλίας τουλάχιστον, έχει πει ότι
τέλος πάντων, επειδή δεν αναφέρει τα μυστικά του, όλοι το κατακρίναν αυτό. Και έβαλε στο blog του ότι με συγχωρείτε πολύ, δεν μπορώ να ξεφρακωθώ, να πω όλα τα μυστικά μου. Είμαι 85 χρονών, τα έχω βρει στην πορεία. Αυτός λοιπόν αναφέρει, δίνει ένα hint προς εμάς που μας ενδιαφέρει πώς λειτουργεί το ένα όργανο, ότι η ακουστική κιθάρα λέει είναι air pump. Πώς λέγεται στο. Αγγλία αέρα. Ακριβώς. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω αν μπορείτε να σχολιάσετε αυτό. Ναι. Πώς μεταδίδεται ο ήχος? Μέσα από τον αέρα. Ποια είναι η μηχανική λειτουργία ενός οργάνου? Πάλι το καπάκι και μέσα από τη δόνηση των χορδών και από τον αέρα που πάρετε, γιατί αν βάλετε ας πούμε, το χέρι σας πάνω στην τρύπα της κιθάρας ή του μπουζουκιού και χτυπήσετε τις κορδές, θα νιώσετε ότι βγαίνει αέρας από εκεί πέρα μέσα ή άμα το χτυπήσετε. Και αυτό είναι πολύ πιο έντονο όταν κάνεις το tapping, όταν κουρδίζεις το καπάκι, και είναι και ένας από τους τρόπους που κουρδίζουμε τα καπάκια. Δηλαδή, χτυπάμε το καπάκι της επιτυχής και βλέπουμε κατά πόσο ανταποκρίνεται και βγάζει αέρα. Οπότε, πάρετε τη χορδή, πάρετε και το καπάκι, μεταδίδεται ο ήχος μέσα από τον αέρα που βγαίνει. Αυτό απλά. Μου επιτρέπετε ένα follow-up? Επίσης αυτό που είπε έδειξε σχηματικά, είχε ένα γιογιό και το χρησιμοποίησε με μια πολύ ωραία ταλάντωση και έδειχνε πως το γιογιό κουνιέται πάρα πολύ ωραία πάνω κάτω, αλλά άμα κουνήσει το γιογιό με περίεργο τρόπο δεν θα μπορούσε να κάνει αυτή την ταλάντωση. Και επίσης ας πούμε, έδωσε παρομοίωση με το κατά ποιο τρόπο λειτουργεί ένα καλό όργανο. Επίσης, αν μπορούσατε να σχολιάσετε αυτό. Τώρα δεν ξέρω, δεν μας παίρνει και ο χρόνος. Ίσως να μπορούσαμε να συνεχίσουμε την κουβέντα αυτή και μετά από τη λήξη του σεμινάριου. Νομίζω ότι θα πάρει πολύ χρόνο αυτό, οπότε στα τελευταία μας λεπτά ας καλύψουμε κάτι λίγο πιο σύντομο. Συγγνώμη κιόλα, έτσι. Την ψαρόκολα δεν είπαμε και ήθελα να το πούμε γιατί είναι ένα θέμα το οποίο θα διαφωνήσουμε και ίσως να εντρικάρω λίγο και μερικούς συναδέλφους. Εποξική ψαρόκολα. Θα είμαστε διαθέσιμοι καταρχάς και έξω 3 μέρες, έτσι. 3 μέρες έξω. Θα είμαστε εδώ, μπορούμε να τα συζητήσουμε. Μπορούμε να συζητήσουμε, ο χρόνος εδώ έχει τελειώσει επί της ουσίας. Για το φίλο που ρώτησε για το γιογιό και τα λοιπά. Αυτό είναι καθαρή φυσική, δεν μας λέει τίποτα ο Σωμόγγι σε αυτό. Αυτό είναι φυσική. Καθαρή φυσική. Το γράφουν όλα τα βιβλία με το ποιον τρόπο συντονίζεται ο αέρας μέσα στο εσωτερικό του σκάφους. Το σκάφος έχει διαστάσεις, έχει στάσιμα κύματα, έχει συχνότητες που συντονίζονται κλπ. Η τρύπα που βγαίνει ο αέρας. Καθαρή φυσική, δεν έχει τίποτα παραπάνω από αυτό. Ο Σωμόγγι βέβαια έχει πει άλλο σοβαρά πράγματα. Για να μην μας μαλώσει τώρα ο Μισταγκύρης, θα πρέπει να το λήξουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε και όσοι ενδιαφέρεστε μπορούμε να τη συνεχίσουμε την κουβέντα και πάνω. Ευχαριστούμε πολύ.